Γεια σας, συγγνώμη που άρχισα με τα βίντεο, είχα πολλές δουλειές και θέλω να κάνω ένα βίντεο σχετικά με τα σχόλια. Ξέρω ότι δεν σας αρέσουν τα βίντεο, αλλά μη σχολιάζετε τζάμπα, αφού δεν σας αρέσουν μη τα βλέπετε καν και μη σχολιάζετε βλακίες. Κυρίως εσένα με το ψευδόνυμο Λίο Μέση, και σε προκαλώ, εφόσον σχολιάζεις πάρα πολύ και είσαι πολύ καλό παιδάκι στα σχόλια, να κάνεις αυτό έτσι όπως έκανα εγώ στο μαλλί μου, Λίο Μέση. Επειδή νομίζω ποιος είσαι, θέλω να το κάνεις αυτό, να δούμε άμα είσαι μάγκας, που πιστεύω ότι είσαι και μπορείς να το κάνεις στο μαλλί σου έτσι, αλλά όμως δεν θα σε σχολιάσω κανέναν και ούτε θέλω να μαλώνω κανέναν. Απλώς δεν μ' αρέσει που εφόσον δεν σε αρέσουν τα βίντεο σχολιάζεις και γράφεις και βλακίες. Ακούσες Λίο Μέση? Ούτε εγώ είμαι τέλειος ούτε εσύ, και οι δύο είμαστε ίσοι, απλώς εγώ κάνω πιο χαζά βίντεο ενώ από σένα. Εφόσον δεν σε αρέσουν μην τα βλέπεις. Αλλά εγώ σου προκαλώ. Κάντο και να μην ξαναγίνει τίποτα.